Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους σας. Πέμπτη σήμερα, 21 του Δεκέμβρη 2023 και είμαστε και πάλι εδώ. Στην 143η εκπομπή, αγαπητοί μου, 60 λεπτά με τους Έλληνες όπως πάντα, θα είμαστε εδώ και τις γιορτινές μέρες με ειδήσεις, αλλά περισσότερο οι επόμενες εκπομπές θα έχουν διασκέδαση. Στην εβδομάδα τιμήσαμε τον Άγιο Ελευθέριο. Χρόνια πολλά στους εορτάζοντες και εορτάζουσες. Τον Άγιο Διονύσιο, το ίδιο χρόνια σας πολλά. Και αναμένουμε βέβαια τη γέννηση του Χριστού. Γιορτινές μέρες, άγιες μέρες και ελπίζω αυτές οι μέρες να σημάνουν και κάποια χειμερινή ανάσταση του τόπου μας. Πάνω απ' όλα να δείξουμε ανθρωπιά. Ωστόσο αγαπητοί μου, εν ονόματι της εκπομπής θα ήθελα να εκφράσω τα θερμά συλληπιτηρία στον ηθοποιό από τη Σωτήρα, στον Βασίλη τον Βάσο, ο οποίος έχασε τη γυναίκα του πριν λίγες μέρες. Η Βιολέτα, σε ηλικία 75 ετών, απεβίωσε στη Φλόριντα της Αμερικής. Και όπως ανακοίνωσε ο ίδιος ο ηθοποιός, η κηδεία θα τελεστεί τις επόμενες ημέρες, μόλις γίνει δυνατό η άφιξη της από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Κουράγιο, αγαπητέ Βασίλη. Να επιστρέψουμε τώρα στο πνεύμα των ημερών με κάποιες ειδήσεις, βέβαια, μετά το σποτάκι. Θα αρχίσουμε την ενημέρωση όπως πάντα, με το πνεύμα των ημερών. Με μια περιοδία του Τμήματος Χοροδίας του Πολιτιστικού Συλλόγου του Αγίου Κοσμά, σε συνεργασία με το Σύλλογο Εθνικής Αντίστασης Ιγουμενίτσας, την πραγματοποίησαν βέβαια σε Κοριτσά, Αγυρόκαστρο και Αγίου Σαράντα την προηγούμενη Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή αντίστοιχα. Το Σάββατο βρέθηκαν εδώ, στην πόλη του Αργυροκάστρου. Μία παράσταση ωραία. Είχε και συμμετοχή. Μετέφεραν οι χοροδίες από Λιβαδιά και από Ιγουμενίτσα. Τα κάλαντα της Επίρου, Βυζαντινά κάλαντα, της Χίου, Θράκης, Μικράς Ασίας και όλα αυτά μέσα σε ένα πνεύμα γιορτινό. Αν μη τι άλλο, ήταν προσκεκλημένα και τα μικρά, τα παιδιά, από το Δημόσιο Ελληνικό Σχολείο της πόλης του Αργυροκάστρου, όπου τραγούδησαν και αυτά τα χριστουγεννιάτικα κάλαντα. Θα έχουμε κάποια στιγμιότυπα στη συνέχεια της εκπομπής. Με όλα τα αυτά, πάμε να ακούσουμε αρχικά τι δήλωσε η πρόεδρος του Συλλόγου, κυρία Ανέτα Γκούντι, καθώς και ο Γενικός Πρόξενος της Ελλάδας, στην έναρξη της παράστασης. Να ευχαριστήσουμε πολύ τον Πολιτιστικό Σύλλογο Άγιος Κοσμάς που κάνει πολύ σημαντικές μουσικοχορευτικές εκδηλώσεις σε όλη την περιοχή. Να καλωσορίσουμε τον Σύλλογο της Εθνικής Αντιστάσεως από την Ιγουμενίτσα και βέβαια να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερως τον Δήμο Αργυροκάστρου που μας παραχώρησε την αίθουσα και όλες τις δυνατότητες, τις μικροφωνικές εγκαταστάσεις για την δημιουργία μου αυτή η εκδήλωση. Και της Αντιδημάρχους, την κυρία Λωρίδα Μούχο και την κυρία Χριστίνα Μπούση, που μας βοήθησαν σε ό,τι χρειαστήκαμε για να είναι αυτή η εκδήλωση σήμερα, για να είναι δυνατή αυτή η εκδήλωση σήμερα. Έχουμε πολύ όμορφα κάλαντα
αλλά και θρησκευτικούς ύμνους από τους δύο συλλόγους μας εδώ, από τον Άγιο Κοσμά της Λιβαδιάς που είναι εδώ πέρα στην περιοχή και από την Εθνική Αντίσταση, από το Σύλλογο της Εθνικής Αντίστασης στην Δημονίτσα. Να ευχηθώ σε όλους καλές γιορτές, υγεία πάνω απ' όλα, αγάπη, καλή δύναμη σε εσάς και να έχουμε όσο γίνεται καλύτερα, να είναι όσο γίνεται καλύτερη για όλους μας η νέα χρονιά. Και ζω Κριστίν Λεγγέτ. Καλά Χριστούγεννα. Ωστόσο, εμείς συνομιλήσαμε και με τον κύριο Νίκο Κάισι. Ο κύριος Κάισης είναι υπεύθυνος του Πολυφωνικού Ομίλου στον Πολιτιστικό Σύλλογο Αγίου Κοσμά Λιβαδιάς. Ποιες είναι οι εντυπώσεις του κύριου Καΐση για Κοριτσά και Αργυρόκαστρο? Πάμε να τον ακούσουμε. Ήταν μια περιοδία πολύ αξέχαστη. Περάσαμε πολύ ωραία. Εγώ σαν πρόεδρος Πολυφωνικού του Συλλόγου Αγίου Κοσμά, ήταν ένα ταξίδι και μέσα στη χειμώνα, με χιόνια, αλλά προσπαθήσαμε και πήγαμε και τραγουδήσαμε τα κάλαντα στην Κοριτσά για πρώτη φορά. Μας περίμενανε πολύ ωραία ο κόσμος, μας χειροκρότησανε. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Τι μηνύματα περάσατε σε αυτή την... Εμείς περάσαμε μηνύματα ενότητας, ότι πάντα θα είμαστε ενωμένοι, δεν μας χωρίζει τίποτες. Ή η Κοριτσά ή ο 40 Αργυρόκαστρο και πάντα θα είμαστε ενωμένοι. Εορτινά μηνύματα Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά. Ναι, εύχομαι χρόνια πολλά σε όλους. Καλά Χριστούγεννα, καλή Πρωτοχρονιά. Αυτά έχω να πω. Χρόνια πολλά σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Και οι φίλοι μας από Ιγουμένιτσα. Ο κύριος Αντώνης Γάκης είναι ο πρόεδρος του Συλλόγου Εθνικής Αντίστασης Ιγουμένιτσας. Ποιες είναι οι εντυπώσεις του για την Κοριτσά, ο οποίος λέει ότι πήγε για πρώτη φορά, βεβαίως και για εδώ, το Αργυρόκαστρο. Συζήτηση με τον κύριο Γάκη. Παρακαλώ. Συμμετείχαμε σε μια περιοδία μαζί με τον Σύλλογο του Αγίου Κοσμά Λιβαδιάς στην Κοριτσά, καθώς και στο Αργυρόκαστρο. Κάναμε χοροδίες με τη χοροδία μας στην Ανέρεση. Ο σύλλογός μας έχει δύο χοροδίες. Υπάρχει η Ανέρεση χοροδία που είναι εδώ μαζί μας. Έχουμε και μια παραδοσιακή χοροδία, καθώς και έχουμε και πέντε τμήματα χορευτικού παραδοσιακών χορών. Και διδάσκουμε και παραδοσιακούς χορούς. Η έδρα μας είναι η πόλη της Ιγουμενίτσας και είμαστε πολύ χαρούμενοι που βρισκόμαστε εδώ μαζί σας και έχουμε μια συνεργασία χρόνια τώρα με το Σύλλογο της Λιβαδιάς και ευελπιστούμε ότι αυτή θα συνεχιστεί και δεσμευόμαστε ότι θα είμαστε πάντα στο πλευρό τους, όπως και αυτή φυσικά είναι στο δικό μας. Πρώτη εντύπωση που δημιουργήσατε από Κοριτσά, από Αργυρόκαστρο, από Αγίου 40. Κοριτσά πήγαμε για πρώτη φορά. Ήταν μια ευχάριστη έκπληξη, μια πολύ όμορφη πόλη. Ωραία στολισμένη χριστουγεννιάτικη, αν και δεν είδαμε πολλά πράγματα γιατί πήγαμε βράδυ και ο καιρός ήταν κακός, χιόνιζε, αλλά είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Αργυρόκαστρο έχουμε πιο πολύ ξαναέρθει. Άγιο 40 επιερχόμαστε συχνά, είναι πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ και καλές γιορτές. Να είστε καλά, σας έχουμε καλές γιορτές και καλά Χριστούγεννα. Πού θα γιορτάσουν Χριστούγεννα για Πρωτοχρονιά οι Ιδροπολίτες? Εδώ σε Θελοκάβουρα. Ο καθένας λέει το κοντό και το μακρύ. Περιόδευσα προχθές στα χωριά της Δρόπολης. Διαπίστωσα από κοντά την πνοή. Οι περισσότεροι εναπομείναντες θα είναι εδώ. Στο σπίτι τους. Στο σπιτάκι τους, στο καλυβάκι τους. Εκεί που είναι η ψυχή τους, η καρδιά τους, ο πόνος τους. Ελάχιστοι θα φύγουν υποχρεωτικά στην Ελλάδα, κυρίως οι παρήλικες, διότι δεν μπορούν να έρθουν τα παιδιά τους και θα πάνε αυτοί. Αν και οι περισσότεροι έχουν ήδη φύγει. Ενώ για να έρθουν δικά μας παιδιά από Ελλάδα για Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά θα είναι πολύ ελάχιστες εξαιρέσεις. Αυτό είναι το κλίμα. Αυτά μου είπαν οι άνθρωποι εκεί όπου περιόδευσα σε Γράψη, σε Βρυσερά, σε Λόγκο, σε όλα αυτά τα χωριά μου είπαν τα ίδια πράγματα. Εκείνο που έχει σημασία είναι ότι
παραδοσιακά. Μπορεί να μην έχουμε τώρα στάνες για να πάμε την πρωτοχρονιά με τη Βασιλόπιτα και με το μπουκάλι με το τσίπουρο στη στάνη. Θα μπορέσουμε όμως να το κάνουμε πιο ανθρώπινα, πιο ταπεινά, πιο ορθόδοξα, πιο δροπολίτικα θα έλεγα. Ιατρική περίθαλψη στη Σιδρόπολη. Περιόδευσα στην Ανοδρόπολη και για αυτό το θέμα. Τι διαπίστωσα. Έχουμε 12 νοσηλευτές για 18 χωριά. Μερικά χωριά δεν έχουν ούτε καν κέντρο υγείας. Πραγματοποίησα μια συζήτηση με τον Διευθυντή Υγείας της Ανοδρόπολης, με τον γιατρό τον κύριο Λεωνάρτ Καλέμη, με τον οποίο μίλησα για τα εμβόλια της γρήπης. Και μου είπε ότι ό,τι έχουμε πάρει εμείς εδώ, λέει, τα έχουμε κάνει όλα. Και μάλιστα πολλοί από τους δικούς μας, τους κατοίκους της Ανοδρόπολης, πήραν τα εμβόλια της γρήπης από Ελλάδα και τα έκαναν εδώ, στα χωριά τα δικά μας, με τους νοσηλευτές του Δημοσίου. Επίσης, διαπίστωσα και κάτι άλλο, το έχουμε πει και από την εκπομπή μας. Υπάρχει τώρα πλέον κοινό σχέδιο, έχω καταστρώσει σχέδιο ο Δήμος και ο Δήμαρχος, ο κ. Στόλης. Σε συνεργασία με τη Διεύθυνση Υγείας, τους παραχωρεί το αυτοκίνητο και πηγαίνουν στα χωριά, αγαπητέ μου, στα σπίτια και κάνουν το λεγόμενο check-up, γενικές αναλύσεις. Γνωρίζουν οι πρόεδροι, ενημερώνουν τους κατοίκους και πηγαίνει το κλιμάκιο της υγιεινής μεταφορά από το Δήμο. Αυτά είναι τα τεκτενόμενα της υγείας τώρα πλέον στην Ανοδρόπολη, όπου διαπίστωσα τους τελευταίους μήνες μεγάλη αλλαγή. Μεγάλη αλλαγή, το ξαναλέω. Για το Φλεβάρι είναι Παγκόσμια ημέρα ελληνικής γλώσσας. Προκηρύχθηκε όμως ένας διαγωνισμός από το περιοδικό Βότρης, που είναι έκδοση των εκδόσεων Νίκας στην Αθήνα, και βέβαια σε συνεργασία με τη Διεύθυνση Παιδείας Φοινίκης Δρόπολης. Ένας διαγωνισμός που σχετίζεται με την παραδοσιακή φορεσιά στον χώρο της Εθνικής Ελληνικής Μειονότητας. Θα είναι λογοτεχνικά, εικαστικά, χειροτεχνικά. Έχουν προκηρυχθεί μάλιστα οι επιτροπές. Θα δεχτούν όλα τις εργασίες των μαθητών μέχρι 16 του Γενάρη και μετά θα προκηρυχθεί ο νικητής από τις εν λόγω επιτροπές. Εγώ χαιρετίζω αυτή την πρωτοβουλία και θα έλεγα ότι είναι από τις καλύτερες πρωτοβουλίες που έχω ακούσει εγώ τα τελευταία χρόνια. Έκανε η πρεσβεία πριν λίγα χρόνια στη ζωγραφική που ζωγράφιζαν τοπία του τόπου, πολύ καλά έκαναν. Αυτό όμως είναι ένα θέμα πιο διευρυμένο. Μας καλύπτει όλους. Καλύπτει τη λαογραφία, την παράδοση, τη λογοτεχνία, τις εικαστικές τέχνες. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους εσάς, στα παιδάκια που θα συμμετάσχουν σε αυτή την εκδήλωση. Και επειδή η πρωτοβουλία ξεκίνησε από Αθήνα, να σας πω ότι η κυρία Αναστασία Κατσαλίδα πραγματοποίησε την εκδήλωση, το είπαμε για την προηγούμενη εβδομάδα. Η κυρία στέλνει ευχαριστίες και μέσω της εκπομπής μας για όλους αυτούς που συμμετείχαν. Βλέπετε φωτογραφίες, πιστεύω, σε αυτή την εκδήλωση. Πολλά συγχαρητήρια λοιπόν. Και εύχομαι στην κυρία Κατσαλίδα καλό δημιουργικό έτος να έχει για το 2024. Στο Δήμο Δρόπολης Επογονίου συνεχίστηκαν οι εκδηλώσεις φωταγώγησης χριστουγεννιάτικων δέντρων. Βεβαίως, παρουσιάσαμε την εκδήλωση της Ρεβιτσάνης, Σοφράτικα, την προηγούμενη εβδομάδα. Το ίδιο έγινε και στα Βρυσερά, κέντρο της Ανοδρόπολης. Το ίδιο έγινε και στη Μπολίτσανη, κέντρο του Πογονίου. Ενώ τα παιδάκια της Ρεβιτσάνης πήγαν και τραγούδησαν τα κάλαντα στο Δημοτικό Μέγαρο, στο Δήμαρχο, τον κύριο Δημήτρη Τόλη. Και να παραμείνω στα σχολεία, να σας πω ότι ενώ μεν προετοιμάζονται οι μαθητές για τις παραστάσεις, για το πρόγραμμα των Χριστουγέννων, έκαναν και άλλες κινήσεις και άλλες δραστηριότητες. Όπως είναι αυτή των μαθητών του σχολείου της Ρεβιτσάνης, του Συμβουλίου Γονέων και Κηδεμόνων. Συγκέντρωσαν βοήθειες
για να πάνε σε άπορες οικογένειες, σε παιδιά που έχουν προβλήματα. Και ήρθανε ως ένδειξη καλής θελήσεως και στο γυροκομείο της πόλης του Αργυροκάστρου. Ανθρώπινη αλληλεγγύη δείχνουν τα παιδιά της Ρεβιτσάνης. Έβγε τους. Ενώ οι μαθητές και οι δάσκαλοι του σχολείου στους Βουλεράτες αναβίωσαν την παράδοση με μια εκδήλωση. Τα Σπάργανα του Χριστού. Πολύ ωραία εκδήλωση, πολλά συγχαρητήρια. Και να κλείσουμε την ενημέρωση με μερικές άλλες δραστηριότητες, η οποία είναι σε εξέλιξη και θα διοργανωθούν μερικές και την επόμενη εβδομάδα. Όπως είναι η δραστηριότητα, είναι 100η επέτειο της Μαρίας Κάλλας, που πραγματοποιήθηκε πριν λίγες ώρες εδώ στην πόλη του Αργυροκάστρου, στο θέατρο. Ένα ντοκιμαντέρ, μια εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε υπό την αιγίδα του Γενικού Προξενείου της Ελλάδας στο Αργυρόκαστρο, αφιερωμένο σε αυτή τη μεγάλη Ελληνίδα καλλιτέχνης. Ωστόσο, μαθαίνω ότι και η Εστία Ανδρόπουλης θα έχει τη δική της εκδήλωση. Το παιδικό πάρτι που διοργανώνει κάθε χρόνο τέτοιες μέρες. Και φέτος θα γίνει μάλλον 27 του Δεκέμβρη στη Δερβιτσάνη. Ενώ ο Σύλλογος Δέρβη της Δερβιτσάνης θα έχει το δικό του χορό, τη δική του εκδήλωση πρωτοχρονιάτικη, 30 του Δεκέμβρη, σε εστιατόριο του χωριού τους, στο κεφαλοχώρι της Δερβιτσάνης. Αυτή ήταν και η ενημέρωση για σήμερα. Όπως είδατε και στο δελτίο ενημέρωσης, την προηγούμενη Τρίτη περιοδεύσαμε με το συνεργείο μας στα χωριά της Δρόπολης. Θα σας μεταφέρω πλάνα και εικόνες. Από τα χωριά της Δρόπολης, τα οποία τα συνοδεύει ένα τραγούδι παραδοσιακό, στις Δρόπολης τον Κάμπο, από το λαογραφικό συγκρότημα Δρόπολης στη δεκαετία του 80 και γυρίστηκε εδώ, στο στούντιο του ραδιοφωνικού σταθμού Αργυροκάστρου. Λοιπόν, Σπύρος Μάστορας ο Κλαρίνο. Πάρτης Αντώνης Τούνης, γυριστής Γιώργος Μπάντζος. Απολαύστε πλάνα και τραγούδι. Στις Δερόπολης στον Κάμπο μωρέ μυρμήλω μωρέ για εμένα ξαπλωμένο μωρέ μυρμήλω μωρέ γιαημένο με το γρίβα του δεμένο μωρέ μυρμήλω
και λέει ο γρίβας. Θέμα της βραδιάς. Ήθηκε έθιμα στο χώρο της Εθνικής Ελληνικής Μειονότητας για τα Χριστούγεννα. Χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Πήγα και συνομίλησα σε Δρόπολη και Φινίκη, σε Δερβιτσάνη και χωριό Φινικιού με δύο κυρίες. Ποια είναι τα έθιμα των Χριστουγέννων παραδοσιακό τραπέζι στη Δρόπολη, τι εστί? Συζήτηση με την κυρία Βασίλο Κυριακού. Παρακαλώ. Χριστούγεννα, αυτή η μεγάλη γιορτή της Ορθοδοξίας, της Χριστιανοσύνης. Έτσι και εδώ, στη Δρόπολη, στο καμάρι του Ελληνισμού, προετοιμάζονται αυτές τις μέρες οι νοικοκυρές και όλα τα σπιτικά για να γιορτάσουν όπως τους αρμόζει τη γιορτή των Χριστουγέννων. Ποια είναι τα έθιμα? Ποιο είναι το παραδοσιακό χριστουγεννιάτικο τραπέζι στα χωριά της Δρόπολης? Για όλα αυτά θα έχουμε μια συζήτηση με την πλέον πολύ καλή φίλη της εκπομπής, 60 λεπτά με τους Έλληνες, με την κυρία Βασίλο Κυριακού. Κυρία Βασίλο, καλώς σας βρήκαμε και πάλι στο σπίτι σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή 60 λεπτά με τους Έλληνες. Καλώς όρισατε και από μένα και χρόνια πολλά και χαρούμενοι να έρχεστε να συζητούμε πάντα για τη γιορτή των Χριστουγέννων και για πολλές άλλες γιορτές. Τι σημαίνουν τα Χριστούγεννα για σας, τις παραδοσιακές μανάδες, τις νοικοκυρές της Δρόπολης? Τα Χριστούγεννα για μας, τις μάνες, για τις νοικοκυρές της Δρόπολης, είναι μια ευχή. Είναι ευχή μεγάλη για όλους τους χριστιανούς. Γιατί όλος ο κόσμος, σε κάθε γωνιά της γης, γιορτάζουν τη γέννηση του Χριστού. Η γέννηση του Χριστού μας ξημερώνουν μέρες γιορτινές. Μέρες χαρούμενες, μέρες αγάπης και μέρες ανθρωπιάς. Τα Χριστούγεννα είναι να αγαπάμε και να μας αγαπούν. Να βοηθάμε και να μας βοηθούν. Να δείξουμε και να βρούμε την ανθρωπιά που έχουμε μέσα μας όλοι οι άνθρωποι. Εσείς οι μανάδες, εκείνα τα χρόνια τα παλιά, έχετε ακούσει βέβαια και από τις δικές σας μανάδες. Ναι. Τι ήταν το τραπέζι τα Χριστούγεννα, πώς γιόρταζαν ο κόσμος εκείνα τα χρόνια και κάτι που το κληρονομήσαμε και τη σήμερα ημέρα? Ναι. Και εγώ θυμιούμαι πολλά πράγματα από εκείνα τα χρόνια. Πάντα όλες οι σπιτονοικοκυρές και τούτα τα σημερινά χρόνια και τα χρόνια που εγώ ήμουν μικρή κοπέλα και θυμιούμαι τη μαμά μου και τη μητέρα μου και τους παππούδες, γέονταν μεγάλες προετοιμασίες. Άλλοι φάνε έπλαιναν τα σπίτια τους, στόλιζαν τα σπίτια τους, στόλιζαν τα δέντρα, προετοίμαζαν φαγητά. Προτίμαζανε δώρα για τα παιδιά μικρά, για τα παιδιά τα μικρά. Περίμενανε τους ανθρώπους για να ανταλλάξουν ευχές. Να πούν ο ένας τα λουνού χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα.
να είναι ευλογημένα και χαρούμενα με υγεία. Πάντα γέονταν οι προετοιμασίες. Τα χρόνια εκείνα σφάζαν το γουρούνι. Οι μαμάδες και οι μητέρες μας φτιάνανε τηγανίτες που ήταν παρομοίωση για τα σπάργανα του Χριστού. Όπως αυτές εδώ. Ναι, και εγώ... Τις οποίες είχατε φτιάξει. Τις έχω φτιάξει και τις φτιάνω κάθε χρόνο, γιατί τις έχω έθιμα, είναι έθιμο παλιό από τους δικούς μας ανθρώπους. Και αυτά τα εθίματα είχα πει και θα πω ότι δεν πρόκειται να τα χάσουμε ποτέ. Ούτε εμείς, αλλά θα τα φύγουμε και στους μικρότερους. Φτιάνανε στιγανίτες, φτιάνανε τα κόλιαντα. Τα παιδιά, θυμιούμε, ήμασταν μικρά παιδιά και καθομάσταν στη γραμμή και πήγαιναμε στα σπίτια όλα με την αράδα και τραγουδούσαμε. Κόλιαντα, μίλιαντα, 2.000 πρόβατα και 3.000 ίδια να βόσκουν τα κατσίκια του Λάζαρον τον Λόγκο. Με μια κολιαντρίνα, το μέγατο χωράφι, του Λάζαρο τον Λόγκο, το μέγατο χωράφι. Με μια κολιαντρίνα, του Χρήστου η προβατίνα. Αυτά εμείς τα παιδιά τα είχαμε φαντασία και μαγεία. Νόμιζαμε τι ήταν ο Χριστός και η προβατίνα, κάτι μας φαίνονταν και πραγματικά ήταν ο Θεός. Ήταν η αγάπη και η θρησκεία μας και η χριστιανοσύνη μας. Συνήθως... Και ακόμα σήμερα τα κόλιαντα τα φτιάνω. Γέονταν αυτά με ένα σίκο και με την καραμέλα και μας καιρούσαν οι μητέρες όλα τα μικρά παιδιά και φτιόμαστανε χρόνια πολλά, χρόνια πολλά και χαιρομάστανε. Δεν ξέρω κι εγώ πόση χαρά λαβαίναμε όταν πέραμε την αρμάτα από τις γειτόνισσες που τους έλεγαμε μητέρες όλων όνε. Συνήθως η γιορτή άρχιζε μετά τη Θεία Λειτουργία στην Εκκλησία. Ναι. Και... Μαζεύονταν όλοι στα σπίτια τους ή είχαν ένα χωριανικό τραπέζι. Πώς γίνονταν το πανηγύρι? 60 χρόνια όπως έχω θύμηση, αφού γίνονταν η λειτουργία και έβγαιναν ο κόσμος γύρω την εκκλησία και τραγουδούσανε. Οικογένειες και όπως είχε ο καθένας τη μαζοξή του με την κάθε οικογένεια. Αφού τραγουδούσανε και... χόρευανε, έκαναν το σταυρό τους και έλεγαν να είμαστε όλοι χαρούμενοι και του χρόνου και πήγαιναν στο σπίτι τους να φάνε και να χαρούνε όλοι μαζί το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Και σήμερα εμείς οι μάνες και όλες οι σπιτονοικοκυρές, όπως είπα, στολίζουμε τα σπίτια μας, αλήφουμε, στολίζουμε δέντρα. Αλλά σήμερα έσμιξε και ένα ακόμα έθιμο να περιμένουμε τα παιδιά από την ξενιτιά, τα οποία έρχονται με χαρά μεγάλη, να φάνε όλοι μαζί, να χαρούν όλοι μαζί το χριστουγεννιάτικο τραπέζι, να τσουγκρίσουν και να ευχηθούν τα χρόνια πολλά και ευλογημένα. Και συνεχούν όλη τη μέρα και όλες τις μέρες τα διάφορα έθιμα. Όπως ρίχναμε το κοφτανέτσι, το τζάκι στην κορφή, η μητέρα και ο πάπος ρίναν το κοφτανέτσι με την αράδα. Πρώτο έριναν το Χρήστο. Χρτς! Χαιρομάσταν τα παιδιά, γελούσαν. Ο κόσμος, πολλοί από τα νέα τα παιδιά κυρίως δεν ξέρουν τι είναι το κοφτανέτσι. Δεν ξέρουν ο κόσμος τι είναι το κοφτανέτσι. Ενώ εγώ το ξέρω γιατί το έκαναμε πάντα και κάθε χρόνο που λέγω την αλήθεια στο σπίτι μας το ρίνομαι. Είναι η μαμά μου και πάνω με στο παιδί το τζάκι μαζευόμαστε όλοι στο μεγάλο μας το παιδί και γιορτάζομαι όλοι μαζί τα Χριστούγεννα. Πριν αρχέψουμε ρίνουμε το κοφτανέτσι. Αυτό έδειγνε την υγεία των ανθρώπων. Και γύρα όλοι οι ανθρώποι και το ρίνεις αυτό, στρίζει και λέμε «Α, έχεις υγεία». Άμα στρίξει, είσαι υγιής. Άμα στρίξει, είσαι υγιής. Φτιάνουμε τα κόλιαντα, που τα οποία τα φτιάνω ακόμα σήμερα. Φτιάνουμε πολλά γλυκά, σαν μπακλαβά, γκανταΐφια που είναι αυτή σήμερα. Αυτή τη κουλούρα την πάμε στην εκκλησία. Ούτε η κουλούρα είναι για τον Χριστό. Για το Χριστό. Η καρβέλα, καρβέλα του Χριστού. Και το κερί και για τον Χριστό. Και γεμίζουμε το τραπέζι με όλα μας τα καλά. Με κρέατα,
με γλυκά, με φρούτα, με πιωτά, με κρασά, με ό,τι θέλει ο καθένας. Και τσουγκρούμε όλοι με την αράδα, κυρίως τα παιδιά που έρχονται από τα ξένα, είναι πολύ χαρούμενα και χαίρονται αυτή τη βραδιά όσο δεν λέγεται. Τσουγκρούνε και ευχούνται χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα και ευλογημένα και του χρόνου. Τα έθιμα καλά είναι να τα κρατάμε, αλλά οι παλιοί έλεγαν ότι δεν έχει σημασία τι έχει στο τραπέζι. Σημασία έχει αγάπη. Αγάπη, αγάπη. Θα σου πω, η αγάπη είναι μεγάλο πράγμα. Αυτή είναι όλη η σημασία. Τα παλιά χρόνια ο κόσμος δεν είχανε πολλά φαγιά, αλλά είχανε πολύ αγάπη. Πολύ αγάπη και μεγάλο σεβασμό για τη γιορτή, την κάθε γιορτή, κυρίως των Χριστουγέννων. Υπήρχε αγάπη, υπήρχε κάποια φαντασία και κάποια μαγεία που κάτι κατερούσε ο κόσμος. Ήταν η γέννηση του Χριστού, ήταν η γέννηση της θρησκείας μας, της χριστιανοσύνης και της ορθοδοξίας μας. Και αυτό το σέβονταν οι παλιοί και εμείς ακόμα σήμερα το εκτιμούμε και θα το γιορτάζουμε πάντα. Εσείς κάνατε όλα αυτά σήμερα για να υλοποιήσουμε, για να συγκεκρινοποιήσουμε και την εκπομπή μας. Αλλά εγώ πιστεύω ότι, όπως συνήθισα τώρα πλέον, έχεις μάθει να απευθύνεσαι στον κόσμο μας, στους τηλεθεατές, πριν να πάμε στις ευχές με ένα ποίημα. Θα μπορέσετε να μας πείτε, έχετε ποίημα για σήμερα να ακούσει ο κόσμος? Έχω και το ποίημα. Και το ποίημα μιλάει για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι, για τον ερχομό των παιδιών και τα παιδιά που τραγουδούν πόρταν την πόρτα τα κάλαντα. Παρακαλώ, Κωνσταντίνε, το ποίημα με την κυρία Βασίλου. Χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Κάθε γωνιά του πλανήτη γιορτάζει τη γέννηση του Χριστού. Καλώς εμαζωθήκαμε σε τούτο το τραπέζι, να φάμε, να τσουγκρίσουμε μέλι και πεκμέζι. Το μέλι είναι αντάμωση και το πεκμέζι αγάπη. Το τσούγκριμα είναι ευχή στα πατρικά εδάφη. Ελάτε να γιορτάσουμε την πίστη, δεν θα αλλάξουμε. Μας εγεννήθη ο Χριστός, όλου του κόσμου είναι το φως. Τα σπάργανα θα φτιάξουμε και το Χριστό θα αλλάξουμε. Χρόνια πολλά, χρόνια ευλογημένα, Χριστούγεννα γιορτάζουμε με δέντρα στολισμένα. Και τα παιδιά χαρούμενα, τα κάλαντα μας τραγουδούν, πόρταν την πόρτα περπατούν, πιστεύουν το Χριστό θα βρουν. Χρόνια πολλά σε όλους. Εγώ πιστεύω ότι μετά και από αυτό το ποίημα να ευχηθούμε ότι η γέννηση του Χριστού θα φέρει υγεία σε όλα τα σπίτια της Δρόπολης και του Πογονίου, όλης της εθνικής ελληνικής μοινότητας, όλου του ελληνισμού και σε όλο τον κόσμο. Ναι. Αγάπη, ανθρωπιά και χαρά. Και χαρά. Και ειρήνη. Πάνω απ' όλα ειρήνη. Αυτό εύχομαι κι εγώ, η γέννηση του Χριστού να φέρει πολύ αγάπη, να φέρει υγεία, να φέρει ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Και αυτή η μέρα είναι η μέρα της χριστιανοσύνης και της ορθοδοξίας. Πάντα να τη γιορτάζουμε, μικρή και μεγάλη. Να κάνουμε το σταυρό μας και να ευχούμεστε χρόνια πολλά και του χρόνου. Ευχαριστώ πολύ. Καλά Χριστούγεννα. Καλή πρωτοχρονιά να έχετε. Και με τη νέα χρονιά θα είμαστε και πάλι εδώ για να μεταφέρουμε στο αγαπημένο μας τηλεοπτικό κοινό και άλλα έθιμα του τόπου, τα οποία δεν πρέπει ποτέ να τα ξεχνάμε. Να είσαστε πάντα καλά. Ευχαριστώ πολύ. Σας περιμένω πάντα με χαρά και είμαι χαρούμενη που πάντα δείχνετε τη ζωή και τα έθιμα και τα όλα τα καλά που έχει η Δρόπολη. Να είστε καλά. Το στρίξιμο εννοούσε την υγεία της οικογένειας, των παιδιών, των παππούδων, όλων όλων με την αράδα. Και τώρα είναι. Γεια του. Ρίχτηκε.
Φινίκι συζήτησα με την κυρία Μιλίτσα Θήμιο. Και αυτή πολύ δραστήρια. Στάθηκε τα έθιμα της περιοχής. Μαγειρική γαστρονομία της περιοχής. Πολιτισμός και ούτω καθεξής. Μια συζήτηση ντόμπρα θα έλεγα. Τα είπε έξω από τα δόντια η κυρία Μιλίτσα. Ακούστε τη και βάλτε καλά το δάχτυλο στο μυαλό. Ορισμένοι και ορισμένες. Παρακαλώ. Τα Χριστούγεννα, μία από τις μεγαλύτερες γιορτές της Ορθοδοξίας, γιορτάζονταν επί αιώνες. Εδώ στα χωριά, τα ιεροϊκά χωριά του Δήμου Φινίκης. Ήθη και έθιμα, παραδόσεις, εκκλησία, χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Για όλα αυτά έχω την τιμή να συνομιλήσω με την κυρία Μιλίτσα Θήμιο, την οποία την ευχαριστώ που είναι στην εκπομπή 60 λεπτά με τους Έλληνες. Την ευχαριστώ για τη φιλοξενία εδώ στο σπίτι της. Κυρία Μιλίτσα, καλώς σας βρήκαμε. Καλώς όρισατε. Εγώ χαίρομαι που ήρθατε να με βρείτε μέσα στο σπίτι μου. Θα σας πω δύο λόγια για τις μεγαλύτερες γιορτές που γεώναν γίνα χρόνια. Συγκεκριμένα για τη γιορτή των Χριστουγέννων. Για τη γιορτή των Χριστουγέννων. Κουναρούσαν ο κόσμος σε ένα γρουνάκι μεγάλο. Το έκανανε. Και μαζεύονταν ο κόσμος. Θα μάθαινε ο νοικοκύρης πότε θα ανάσπαζε το γρούνι να μαζεύονταν να το σφαζαν όλοι μαζί. Αυτά ήταν Χριστούγεννα. Τούτα τώρα είναι όλα να περάσει η μέρα του Θεού. Κάποια άλλα έθιμα που είχαν οι κάτοικοι εδώ στα χωριά τα Χριστούγεννα, πήγαιναν επισκέψεις. Από το βράδυ μέχρι το πρωί θα γλεντούσανε. Όπου είχε Σπύρο, όπου είχε Ευαγγέλη, όπου είχε Χρήστο. Όλα ως το πρωί θα γλεντούσαν ο κόσμος. Ενώ τώρα δεν γίνεται τίποτα. Πηγαίνουν ο κόσμος στην εκκλησία την ημέρα των Χριστουγέννων. Ανάβουν το κεράκι τους όπως, και μετά... Όπως πρώτα όχι. Καθιερωμένα, πώς ήταν η παράδοση. Η παράδοση τότε γλεντούσανε. Γλεντούσανε. Θα έβγαινε η εκκλησία και κατόπιν θα γλεντούσανε. Ένα τα γλέντια. Κάτι τώρα... ειδικό, κάτι ιδιαίτερο, κάτι ιδιόμορφο από τις γιορτές των Χριστουγέννων εδώ στα χωριά τα δικά σας υπάρχει ένα έθιμο. Ήταν το έθιμο του, έσφαζε το γρούνι, έπαιρε μια τούφα ρίγανη, την έβανε στο λαιμό του γρουνιού, το γρούνι μου σκουβαλούσε όλο το χωριό. Μόνο με χοιρινό κρέας το περνούσατε. Με χοιρινό. Εγώ δεν τα έφτακα αυτά, αλλά θυμιόμαι τη μάνα μου. Ναι. Τα έκανε αυτά. Τι περιείχε άλλο το χριστουγεννιάτικο τραπέζι, τι φαγητά κάνατε. Τι φαγητά. Έκαναν κολοκυθομπούρεκα με κολοκύθια. Τέτοια είχαν τότε, τέτοια. Ναι, ναι. Έβραζαν στάρι. Όποιος είχε σπύρο θα πήγαινε το ύψωμα, το έλεγαν ύψωμα στην εκκλησία. Ναι. Το στάρι και την καρβέλα. Χρήστο. Ποιος είχε Χρήστο τα Χριστούγεννα. Ποιος είχε Χρήστο. Ποιος είχε σπύρο. Ποιος είχε Ευαγγέλη. Ναι. Τώρα δεν παγιέουν τίποτα. Θα πήγαινε το ύψωμα στην εκκλησία. Με τη σφραίδα της εκκλησίας και όλα καλά. Τι σαλάτες κάνει ο κόσμος τώρα για τα Χριστούγεννα εδώ, τι μεταχειρίζονται συνήθως. Τώρα τα παραδοσιακά. Τώρα δεν γίνεται τίποτα. Τίποτα. Τώρα δεν γίνεται τίποτα. Εκείνα τα χρόνια. Εκείνα χρόνια έκαναν τα σπαρακόπιτες, τα κολοκυθομπούρεκά τους, αρχαία πράγματα. Δεν είχε και πισέρι πολλά ο καθένας να έκανε. Αρχαία πράγματα. Από γλυκά. Από γλυκά έκανανε μονάχα το πανισπάν. Με αυγά. Δεν είχε τίποτα άλλο. Σιροπιαστό. Σιροπιαστό. Πανισπάν το έλεγανε. Ναι. Έβγαιναμε από τη δουλειά και θα το έκαναμε δύο μέρες μπροστά για να το προτίμαζαν ένα χαίρονο τα παιδιά μας που είχαμε από 3-4 για να τρώγανε από ένα κομμάτι. Εκείνο τον καιρό πέραν το τραπέζι είχε σημασία, είχε φιλοξενία, μεγάλη καρδιά. Είχε φτωχό και είχε μεγάλη καρδιά. Αγάπη. Αγάπη. Λείπει αγάπη. Τώρα λείπει αγάπη. Δεν σου κραίνει άλλος ούτε καλημέρα ούτε καλησπέρα. Ενώ τότε θα σε ρωτούσε τι έχεις. Θα ανάδυνε, είχες το τυρί σου, το βαρέλι με τυρί. Δεν είχα εγώ. Θα σου έβγαζε η γειτόνισσα ένα κομμάτι τυρί και ένα μπουκάλι άρμι να κάνεις τη βασιλόπιτα για τα βασιλιού. Με κοφτό.
Δηλαδή να... Εγώ να πω τώρα ότι χαρακτηριστικά εδώ στην περιοχή ήταν το χοιρινό το κρέας, το γουρνίσιο. Ήταν η κολοκυθόπιτα. Η κολοκυθόπιτα. Και από τα αγγλικά η πανισπάνη σιροπιαστή. Η πανισπάνη σιροπιαστή. Και καμιά σαλάτα πορτοκάλι με λίτσε σκοπάνω. Καμπρολάχανα. Που είχε καμπρολάχανα. Δεν είχε καμπρολάχανα τότε. Σαλάτα πορτοκάλι. Σαλάτα πορτοκάλι με λίτσε. Τυράκι, τέτοια πράγματα. Έχετε χρόνια που ασχολείστε με την παράδοση, με τον πολιτισμό, με τη γαστρονομία, δηλαδή με τα φαγητά. Έχει διαφορά από χωριό σε χωριό αυτό το έθιμο εδώ στο Δήμο Φοινικαίων? Δεν έχει διαφορά. Τα ριζά, ας πούμε, έχουν άλλα έθιμα? Τα ριζά δεν ξέρω. Αλλά εδώ ο Βούρκος, αυτά είχε. Ο Βούρκος. Αυτά. Έκανες γάμο, το κολοκυθομπούρεκο ήταν πρώτο. Έκανες γάμο. Δεν είχε τίποτα άλλο. Θα πήγαινα με τα σφαχτά μας, στο γάμο που θα ανάκαναμε, ποιος είχε ακέριο, ποιος είχε μισό, αυτά ήτανε. Εσείς τώρα τι πιστεύετε, ότι ο κόσμος όταν πάει σε μια επίσκεψη για να γιορτάσει μια ευχή για τα Χριστούγεννα? Δεν έχει επίσκεψη τώρα με τα Χριστούγεννα, αυτά είναι ψέμα. Εντάξει, τώρα κόπηκανε λίγο με την πανδημία. Όχι, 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 κόπηκανε πολύ. Δεν έχει τώρα, τώρα έχουν μονάχα τα γενέθια. Κοιτάζουν τα τραπέζα, τα τραπέζα ή κοιτάζουν τους ανθρώπους? Σου λέω, τυράνε τα γενέθια τώρα. Ή λένε, πήγα στην κυρία Μιλίτσα και εκεί είχε αυτό και αυτό και αυτό σήμερα και αυτό στο τραπέζι. Σπιδών, έτσι. Ναι. Εγώ έχω Σπύρο. Έκανα τίποτα? Έρθε κανένας μέσα? Όχι. Καλά, θα κάνεις κάτι για το έθιμο του σπιτιού. Θα κάνω για το σπιτιού, αλλά δεν πήγα την καρβέλα μου που έκανε η μάνα μου στην εκκλησία. Στην εκκλησία. Τίποτα, ψεύτηκα. Δεν είχε θεία λειτουργία σήμερα? Είχε, πώς δεν είχε, είχε. Και γιατί δεν πας? Δεν πήγα, πώς δεν πάω όλοι, δεν πήγα κι εγώ. Κακώς δεν πήγατε. Κακώς δεν πήγαμε, κακώς. Αυτό είναι ένα έθιμο που πρέπει να το πάτε. Αυτά πρέπει να τα κινήσουμε, να τα πάμε πάλι στην εκκλησία μας. Τώρα. Εσείς έχετε και ένα σύλλογο εδώ στο Φοινίκι πολιτιστικό. Δραστηριοποιήστε. Γιατί έχω υπόψη μου και μια εκδήλωση που κάνατε τις προάλλες Κυριακή στο χωριό, που κάνατε εδώ στο Φοινίκι και κάνατε όλα εκείνα τα φαγητά, ωραία, τα καλά. Ωραία, τα φαγητά, τις πίτες μας, τα κοτοπολά μας. Εκεί κάθε γειτόνισσα, άμα είναι έτσι, μαζεύομασταν, τα έκαναμε αυτά όλα καλά. Μου είπες ότι θυμάσαι τι έκανε η μάνα σου, τι έκαναν οι πιο ηλικιωμένες. Μάνα μου, σου πω τι έκανε. Εσείς τώρα. Τη μάνα μου, εγώ αυτά δεν τα έφτακα. Για πείτε μου, η τι μάνα έκανε. Μου έκανε το λιπανό. Τι είναι το λιπανό, να το μάθω? Το λιπανό είναι. Το έβραζε το καλαμπόκι. Ναι. Το έβραζε. Τα άφηνε, κρύωνε. Το πλαθέ στα σανίδια. Στο σανίδι. Είχε σανίδι, έριν αλεύρι. Ναι. Το πλαθέ. Και άναφε το φούρο από το βράδυ. Το σκούπιζε με τη σκούπα. Το φύσουσε με το στόμα τη. Και έριν το ψωμί. Και το γρούνι. Και έτρωγαν, έκανανε κέφι. Α, το λιπανό. Το λιπανό. Η κουλούρα. Άβραστη κουλούρα έκανανε. Από τη νύχτα οι μανάδες μας. Ενώ τώρα δεν κάνουν αυτά. Εσύ τώρα έχεις μια σχετική ηλικία. Πώς βλέπεις τη νέα τη γενιά? Τα νέα τα κορίτσια, οι νιόπαντρες, τα ακολουθούν αυτά τα έθιμα? Οι νέες γενιές τώρα δεν ακολουθούν τίποτα. Δεν θέλουν να ξέρουν. Τώρα παίρνουν τους άντρες τους και βγαίνουν όξο τρώνε. Εσύ τώρα που είσαι και στο σύλλογο εδώ, το σύλλογο της Φοινίκης που τραγουδάτε και που χορεύετε, δεν μπορείτε να πάρετε μια πρωτοβουλία να μεταλαμπαδεύετε, να περνάει αυτό το έθιμο στα νέα τα κορίτσια, στις νέες γυναίκες? Δεν τα θέλουν, λερώνουν τα νύχια. Λερώνουν τα νύχια. Τα... Πολύ απόλυτη είσαι. Απόλυτη, τι, ξευγαλημένη. Λερώνουν τα νύχια αυτές τώρα. Εμείς δούλευαμε κάτω στο... Όλες, δεν είναι όλες. Έχει και καλές. Με ένα λόγο ψεύτηκα Χριστούγεννα κάνουνε. Με όλα τα αυτά, κυρία Μιλίτσα, αυτά τα ήθη και τα έθιμα πρέπει να πιστεύω ότι πρέπει να συνεχίσουν. Πιστεύω ότι και εσείς που είσαστε λίγο αυταρχικοί, θα έλεγα σε εισαγωγικά, θα πρέπει να κάνετε να ρίξετε λίγο νερό στο κρασί σας, ούτως ώστε να μπορέσετε να μεταλαμπαδεύετε, να πάει στη νέα γενιά, στις νέες κοπέλες, από τις κορίτσια του σχολείου. Θα μπορούσατε να πάτε μια μέρα στο σχολείο εκεί με τη διευθύντρια και να πείτε στα νέα τα κορίτσια, στις μαθήτριες, ότι εκείνα τα χρόνια κάναμε αυτά τα έθιμα για τα Χριστούγεννα. Θα σου κάνει τώρα το νέο το κορίτσι λιπανό? Αρκεί να το ξέρει. Μπορεί και να το ξέρει, δεν το κάνεις. Να το μάθουν, γιατί... Δεν γίνεται, και... θα κάνουν την κουλούρα. Εμείς τώρα, αν όχι εμείς, οι διάδοχοί μας θα κάνουν εκπομπές, θα πηγαίνουν και θα μιλάνε ποια είναι τα έθιμα των Χριστουγέννων
στα σπίτια στο φινίκι. Θέλουν να τα μάθουν. Τώρα έχει το κουμπί. Πατάς το κουμπί σου, το βάζεις στο φαΐ, ζεσταίνεις στο φούρνο μικροκυμάτου. Εγώ τον καφέ μάθευα μάσμα απόξω να κάνω τον καφέ. Τώρα πατάς η σόμπα σου, ρίχνεις το φαΐ. Τα παιδιά τώρα που είναι στην Ελλάδα, τα παιδιά σας, τα κορίτσια σας, τα εγγόνια σας, οι εγγονούλες, θα έρθουν για Χριστούγεννα. Κανένας. Δεν έρχονται. Είναι φτώχεια. Έχει έξοδα. Είναι ακρίβεια. Είναι παράπονο αυτό. Για το γονεί είναι παράπονο. Για το γονεί. Γιατί είναι μια παράπονο. Τέτοια περιμένει ο γονείς και το παιδί δεν μπορεί να έρθει. Έχει μικρά. Μόνο τα έξοδα είναι ή είναι και οι συνθήκες εδώ, το ρεύμα, το νερό. Όχι, ρεύμα έχει. Έχετε ρεύμα. Εγκλεγόμαστε. Νερό έχουμε. Εγκλεγόμαστε. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Και θα κοπεί και το φως. Και εκεί κόβεται. Εσείς τώρα έχετε έναν καημό να μαζευτείτε και πάλι να κάνετε αυτά τα παραδοσιακά τα τραπέζια μαζί με τις φίλες σας, με τις χωριανές σας. Αυτά θα τα κάνουμε. Πώς δεν έχουμε παράπονο, έχουμε παράπονο. Να το κάνετε, γιατί δεν το κάνετε. Καθημερινή. Πρέπει να γίνουν αυτά πάλι. Γιατί δεν το κάνετε. Θα τα κάνουμε. Θα τις βάλω εγώ να τα κάνουμε όλα. Ακριβώς, να τους βάλετε εδώ γιατί... Για να μάθουν οι νέοι. Πιστεύω ότι μπορείτε να τα κάνετε. Μπορούμε να τα κάνουμε, αλλά δεν είναι και ο κόσμος, έφυγε ο κόσμος, έφυγε η νέα. Έφυγε και τα παιδιά που είναι εκεί και τα κορίτσια που είναι στην Ελλάδα. Δεν πρέπει να ξεχνάνε τα έθιμα του χωριού που γεννήθηκαν. Ποτέ. Αυτά είναι του μανάδου μας, είναι του προγονόου μας. Πρέπει να τα συνεχίσουμε. Θέλω τώρα να δείτε την κάμερα εκεί και να δώσετε μία ευχή για τα Χριστούγεννα. Χρόνια πολλά σε όλους. Υγεία. Ευτυχία και λίγο, σας παρακαλώ, περισσότερη αγάπη. Η λύπη αγάπη. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί. Εγώ ευχαριστώ. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα, καλή πρωτοχρονιά. Υγεία, ευτυχία στον κόσμο και ειρήνη. Αυτά έχω να σας πω και σας ευχαριστώ από καρδιά που ήρθατε στο σπίτι μου και με τίμησατε. Και το 2024 περισσότερη ανθρωπιά. Ο Θεός να βάλει το χέρι του, ειρήνη. Και ανθρωπιά. Ανθρωπιά, δεν του κρέμει στα λουνού. Βλέπει τον ανθρωπάκι όξο και δεν του λες τι έχει. Ένα σκυλάκι το παίρνει, το χαϊδεύει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να δούμε τώρα κάποια στιγμιότυπα από το πρόγραμμα της χοροδίας Αγίου Κοσμά Λιβαδιάς και Εθνικής Αντίστασης Ιγουμενίτσας, όπως είναι τα Κάλαντα της Υπήρου, όπως είναι μερικά τραγούδια από την Ανέτα και την κόρη της, όπως είναι ένα τραγούδι από το Σύλλογο Ιγουμενίτσας και βέβαια τα Κάλαντα, τα παιδάκια της πόλης του Αργυροκάστρου. Παρακαλώ.
Όπως καταλαβαίνετε, φτάσαμε και σήμερα στο τέλος της εκπομπής, η οποία αναμεταδίδεται την Κυριακή το μεσημέρι, 1:30. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα, την ίδια ημέρα και ώρα. Δείτε λίγο αυτή τη φωτογραφία. Είναι η είσοδος στο θαυματουργό μοναστήρι της Παναγιάς, στο Κόσταρι, Δήμου Φοινικίων. Ξέρετε τι συνέβη και πριν λίγες μέρες? Πήγε ένας απατεώνας, ένας ληστής, να κλέψει το ταμείο του μοναστηριού. Και τον βρήκαν οι αρχές λιπόθυμο. Δήλωσαν ότι είχε πάρει μεθαδόνη και τα λοιπά. Όμως, να πας να κλέψεις το μοναστήρι, τις εκκλησίες και ό,τι άλλο θρησκευτικό μνημείο, είναι μεγάλο έγκλημα. Τιμωράει ο Θεός. Αυτό να το καταλάβετε καλά όλοι σας. Με όλα τα αυτά, εμείς με τα μοναστήρια και τις εκκλησίες θα είμαστε όλες αυτές τις μέρες, τις Άγιες μέρες. Σας εύχομαι από καρδιάς καλά Χριστούγεννα, υγεία και αγάπη σε όλο τον κόσμο, υγεία και αγάπη στη Δρόπολη, στο Πογόνι, στα Ριζά, στο Βούρκο, σε όλα τα μέρη της Εθνικής Ελληνικής Μειονότητας, σε όλους τους απανταχού Έλληνες, σε όλο τον κόσμο. Χρόνια σας πολλά. Γεια σας.